Γεια σας, ονομάζομαι Μαντζούκας Στέφανος, είμαι αναπληρωτής καθηγητής στο τμήμα νοσηλευτικής του ΤΥ Πύρο και σε αυτό το βίντεο θα σας παρουσιάσω το πώς θα κάνουμε ηλεκτρονική αναζήτηση, πώς θα σχηματοποιήσουμε ερώτηση πίκο και θα κάνουμε ηλεκτρονική αναζήτηση για να βρούμε τις καλύτερες δυνατές αποδείξεις για το ερώτημα που μας αφορά. Το παρόν βίντεο θα πρέπει να το δείτε σε συνάρτηση με το μάθημα για τη δημιουργία ερωτήσεων πίκο και τη σχετική παρουσίαση. Στην κλινική μας πράξη, αυτό που συνήθως μας απασχολεί είναι ζητήματα, προβλήματα, υποθέσεις. Πάνε υπάρχουν έτοιμες ερωτήσεις. Και στην πραγματικότητα, αυτά τα προβλήματα, ζητήματα, υποθέσεις θα πρέπει να τα μετατρέψουμε εμείς σε ερώτηση, γιατί αλλιώς δεν μπορούν να απαντηθούν. Στην πραγματικότητα, αυτό που μπορούν να απαντηθούν είναι ερωτήσεις. Στο συγκεκριμένο περιστατικό εδώ πέρα, το οποίο είναι φτιαγμένο στα αγγλικά, γιατί αυτό θα μας βοηθήσει να κάνουμε και την αναζήτηση καλύτερα, και η μηχανή αναζήτηση που θα χρησιμοποιήσουμε εδώ πέρα είναι το PubMed. Είναι αναμενόμενο ότι θα υπάρχουν κατεξοχήν αγγλικά άρθρα και γι' αυτό την ερώτηση την έχουμε φτιάξει στα αγγλικά. Το ίδιο θα πρότεινα και σε εσάς, δηλαδή αφού έχετε σκεφτεί ένα πρόβλημα, αν τα αγγλικά σας δεν είναι η μητρική σας γλώσσα ή αν τα αγγλικά σας δεν είναι πάρα πολύ καλά, φτιάξτε το πρώτο το πρόβλημα, γράψτε το σενάριο στα ελληνικά και στη συνέχεια κάντε μετάφραση χρησιμοποιώντας λεξικό ή τη βοήθεια κάποιου συναδέλφου. Αυτό που μας ενδιαφέρει εδώ πέρα σαν σενάριο είναι πώς θα σταματήσουμε το κάπνισμα στους εφήβους χρησιμοποιώντας σύντομες τεχνικές. Έτσι, ουσιαστικά αυτό είναι όλο το σενάριο και είναι αυτός ο προβληματισμός μας, είναι το θέμα μας. Έτσι όπως είναι όμως στην παρούσα μορφή, είναι ένα σενάριο το οποίο είναι πολύ δύσκολο να βρούμε τις λέξεις κλειδιά και να κάνουμε μια πραγματική αναζήτηση. Γι' αυτό θα μετατρέψουμε αυτό το σενάριο σε μορφή ερώτησης με τη μορφή πίκο. Το πίκο, όπως θα θυμάστε από την παρουσίαση, είναι ακρόνιμο και το οποίο σημαίνει patient, η population, η problem, δηλαδή ο ασθενής μας, η πληθυσμιακή ομάδα ή η πληθυσμιακή ομάδα που έχει το πρόβλημα. Στην πραγματικότητα είναι η πληθυσμιακή ομάδα, είναι ποια ομάδα θέλουμε να απευθυνθούμε. Το I είναι το intervention, που είναι η παρέμβαση που σκοπεύουμε ή θα θέλουμε να κάνουμε. Το C είναι το comparison ή το control, δηλαδή το συγκριτικό, δηλαδή η παρέμβασή μας σε σύγκριση με κάποια άλλη παρέμβαση, με αποτέλεσμα να αποδείξουμε ποια είναι η καλύτερη παρέμβαση. Το C είναι δυνητικά μπορούμε να το παραλείψουμε στην δημιουργία της ερώτησης πίκο. Υπάρχουν περιπτώσεις που δεν υπάρχει καμία άλλη παρέμβαση, οπότε η δική μας παρέμβαση μπορεί να είναι η πρώτη. Και το O που είναι το outcome, δηλαδή το αναμενόμενο αποτέλεσμα της παρέμβασής μας. Έτσι, μια ερώτηση πίκο πρέπει να έχει πληθυσμιακή ομάδα, πρέπει να έχει παρέμβαση και πρέπει οπωσδήποτε να έχει αναμενόμενο αποτέλεσμα. Και ουσιαστικά αυτό που κάνουμε είναι να προσπαθήσουμε να βρούμε αποδείξεις που τεκμηριώνουν και αποδεικνύουν το αναμενόμενο αποτέλεσμα επιτυγχάνεται στην πραγματικότητα. Έτσι, το προηγούμενο σενάριο ζήτημα πήρε αυτή τη μορφή ως ερώτηση πίκο. Δηλαδή, can brief intervention be used as an effective smoking cessation technique with teenagers? Και το σημαντικό εδώ πέρα είναι ότι έφυγαν οι περιττές λέξεις και ουσιαστικά έμεναν λέξεις που αποτελούν και τις λέξεις μας κλειδιά. Δηλαδή το brief intervention είναι η παρέμβασή μας, που είναι το intervention, που είναι η παρέμβαση που πρόκειται να κάνουμε. Το teenagers είναι η πληθυσμιακή ομάδα, το P, που πρόκειται στους οποίους πρόκειται να απευθυνθούμε, και το smoking cessation είναι το αποτέλεσμα που αναμένουμε. Άρα οι λέξεις μας κλειδιά στην πραγματικότητα είναι αυτές που είναι χρωματισμένες. Brief intervention, smoking cessation και teenagers. Στη συνέχεια φτιάχνουμε ένα πινακάκι όπου βάζουμε τις λέξεις κλειδιά για το P που είναι το teenagers, για το I που είναι το brief intervention και για το O που είναι το smoking cessation. Για να κάνουμε όμως μια πλήρη αναζήτηση, καλό είναι να βρούμε και τα συνώνυμα αυτών των λέξεων, έτσι ώστε να μην μας φύγει κάποιο σημαντικό άρθρο το οποίο χρησιμοποιεί κάποιο συνώνυμο. Για το teenagers μπορεί να είναι το adolescents, που ξανά είναι έφηβοι, ή το young people, δηλαδή νέοι άνθρωποι. Για το I, για το intervention, δηλαδή για brief intervention μπορεί να είναι το brief advice ή το brief counseling ή το minimal advice. Ξανά είναι συνώνυμα. Και για το outcome που είναι το smoking cessation, διακοπή καπνίσματος, μπορεί να είναι το stop smoking, το σταμάτημα καπνίσματος, ή το quit smoking, το ξανά σταμάτημα καπνίσματος. Ασφαλώς μπορεί να υπάρχουν και άλλοι συνώνυμα, αλλά ενδεικτικά έχω βρει αυτά. Τώρα από την παρουσίαση του πίκου θα θυμάστε ότι είχαμε μιλήσει για τα Boolean operators ή τους Boolean τελεστές, δηλαδή τα OR και τα AND στην πραγματικότητα και αστερίσκοι στη συνέχεια. Δηλαδή τα AND και τα OR είναι αυτά που μας βοηθούν να συνδυάσουμε, να κάνουμε μια συνδυασμένη αναζήτηση, να βάλουμε πολλαπλές λέξεις και να συνδυάσουμε. Και βάζουμε το OR που είναι το διαζευτικό ή στα ελληνικά μεταξύ των λέξεων της ίδιας ομάδας ή στο ίδιο κουτάκι από το προηγούμενο slide. Δηλαδή το teenager or adolescent or young people είναι της ίδιας κατηγορίας και λέμε ή αυτό ή αυτό ή αυτό θέλω να μας φέρεις πίσω. Και αυτή η συνδυασμένη αναζήτηση θα αυξήσει τον αριθμό
των δυνητικών σχετικά άρθρων που αφορούν την πληθυσμιακή μας ομάδα ή σε συνέχεια την παρέμβασή μας ή σε συνέχεια τα αποτελέσματα που αναμένουμε. Ενώ μεταξύ των ομοίων, μεταξύ των συνωνύμων βάζουμε το ή, δηλαδή αυτό ή αυτό ή αυτό, μεταξύ το P, το I και το O, μεταξύ το population, το intervention και το outcome, βάζουμε τον πόλεμο τελεστή and και. Άρα ενώ μεταξύ των συνωνύμων βάζουμε το E διαζευτικό, μεταξύ το P, το I και το O βάζουμε το and. Δηλαδή πουχού teenagers and smoking. Και αυτό γιατί θέλουμε να εμφανίζονται στα άρθρα μας και οι τρεις παράμετροι που είναι το P, το I και το O, και αυτό θα περιορίσει την αναζήτηση και θα την κάνει πολύ πιο συγκεκριμένη. Επίσης θα θυμάστε από την πίκο παρουσίαση ότι ο αστερίσκος ή το σήμα του δολαρίου, ανάλογα τώρα με τη μηχανή αναζήτηση, στο PubMed είναι αστερίσκος. Ο αστερίσκος στο τέλος μιας λέξης μας βοηθά στο να επεκτείνει την αναζήτησή μας με τη μορφή πληθυντικού ενικού. Δηλαδή, αν βάλουμε σκέτο adolescent, θα μας έρθουν πίσω άρθρα μόνο που έχουν τη λέξη adolescent μέσα, όχι τα άρθρα που έχουν τη λέξη adolescence πληθυντικός, πάνω χάρη, ή adolescence εφηβεία. Οπότε, βάζοντας adolescent, σταματώντας το νι, δηλαδή στη ρίζα της λέξης, και βάζοντας αστερίσκο, θα μας έρθουν τώρα πίσω όλα τα άρθρα, είτε είναι ενικός είτε είναι πληθυντικός. Στην πραγματικότητα θα δημιουργηθεί ένας τέτοιος πίνακας, ή στα ελληνικά το λέμε αλγόριθμο, ένας τέτοιος αλγόριθμος, όπου στο P, κάτω από το P, το population, θα υπάρχουν οι λέξεις teenage αστερίσκος ή adolescent αστερίσκος ή young people, δηλαδή θα ζητάμε να μας φέρει πίσω αυτά τα άρθρα. Το ίδιο και για το intervention, θα είναι το brief intervention αστερίσκος για να βρουν πληθυντικό ενικό, ή brief advice ή brief counsel για να μας βρουν παραλλαγές της λέξης ρίζας που έχει τη ρίζα του counseling. Το ίδιο και για το outcome, για το smoking cessation ή stop smoking ή quit smoking. Και αφού βρούμε τα αποτελέσματα, τα συνδυασμένα αποτελέσματα της κάθε ομάδας, μετά παίρνουμε τα συνδυασμένα αυτά αποτελέσματα από το P και τα βάζουμε μαζί με το end, τα συνδέουμε με το end, με τα συνδυασμένα αποτελέσματα στο intervention, και αυτά με το end ξανά τα συνδέουμε με τα συνδυασμένα αποτελέσματα του O, για να μας δώσει ουσιαστικά τα πιο σχετικά, τα πιο εστιασμένα και τα πιο συναφή άρθρα και αποδείξεις για την αναζήτησή μας. Τώρα πηγαίνουμε στο PubMed να κάνουμε πραγματικά την αναζήτηση, δηλαδή φτιάξαμε τον αλγόριθμο προηγουμένως και τώρα θα το πάμε στο PubMed για να κάνουμε την αναζήτησή μας. Για να κάνουμε μια αναλυτική αναζήτηση του PubMed χρειάζεται να πάμε στο Advanced Search και θα πατήσουμε εδώ πέρα που λέει Advanced Search. Το Advanced Search μοιάζει κάπως έτσι και θα πρέπει να βάλουμε τις λέξεις κλειδιά εδώ πέρα στο Search Box. Πληκτρολογούμε την πρώτη λέξη κλειδί που είναι από το P, από το population, που είναι teenage αστερίσκος. Και στη συνέχεια πατάμε στο search. Η αναζήτηση teenage αστερίσκος μας έδωσε 13.083 άρθρα. Στη συνέχεια πατούμε ξανά το advanced search για να γυρίσουμε πίσω στην αρχική σελίδα και να συνεχίσουμε την αναζήτηση. Αυτό μας γυρίζει πάλι πίσω στην σελίδα advanced search, αλλά αυτή τη φορά υπάρχει το ιστορικό της πρώτης μας αναζήτησης που ήταν για το teenage και εμφανίζεται με τη μορφή DS1 search teenage αστερίσκο. Κρατήστε το DS1, είναι σημαντικό. Πληκτρολογούμε τη δεύτερη συνώνυμο από το πρώτο μας κουτάκι, από τον αλγόριθμό μας, που είναι το adolescent αστερίσκος, και πατάμε το search. Αυτή η αναζήτηση μας έδωσε 14.097 άρθρα. Και ξανά το ίδιο πράγμα, πατάμε το advanced search για να γυρίσουμε ξανά πίσω στην σελίδα αναζήτησης για να συνεχίσουμε την αναζήτηση. Αυτή τη φορά, στο ιστορικό των αναζητήσεών μας έχει προσθεθεί και η δεύτερη αναζήτηση με τη μορφή DS2 search adolescent αστερίσκος. Στη συνέχεια πληκτρολογούμε και την τρίτη λέξη κλειδί από το ίδιο κοτάκι, από τον αλγόριθμό μας, που είναι το young people, που είναι το τρίτο συνώνυμο για το teenage. Και πατούμε ξανά το search κουμπί. Τα αποτελέσματα για young people είναι 23.421. Και ξανά πηγαίνουμε στο advanced search για να γυρίσουμε ξανά στην αρχική αναζήτηση και να συνεχίσουμε την αναζήτηση. Και όπως βλέπουμε, ξανά προσθέθηκε στο ιστορικό της αναζήτησής μας και η τρίτη λέξη κλειδί με τη μορφή DS3 young people. Και ουσιαστικά εδώ πέρα έχουμε ολοκληρώσει την αναζήτηση για το population. Και αφού ολοκληρώσουμε την αναζήτηση για κάθε λέξη, τώρα θα κάνουμε συνδυασμένη αναζήτηση των τριών λέξεων, αν θυμάστε. Θα βάλουμε το OR ανάμεσα. Και αυτή τη συνδυασμένη αναζήτηση την κάνουμε με αυτή τη μορφή. Με το DS1 κενό OR, DS2 κενό OR, κενό DS3.
Δηλαδή αυτό που λέμε τη μηχανή αναζήτησης PubMed είναι φέρε μου πίσω τα άρθρα από τις αναζητήσεις μου 1 ή 2 ή 3, όλα μαζί συνδυασμένα, που να είναι δηλαδή να αναφέρονται είτε σε teenage, είτε σε adolescent, είτε σε young people, φέρτε όλα μαζί πίσω. Η συνδυασμένη αναζήτηση, όπως ήταν αναμενόμενο, μας έδωσε πολύ μεγαλύτερο αριθμό, γιατί είναι είτε άρθρα που έχουν μέσα τη λέξη κλειδί young people, είτε τη λέξη που έχουν μέσα τη λέξη κλειδί teenage, είτε άρθρα που έχουν μέσα τη λέξη κλειδί adolescent. Το σύνολο των άρθρων που επιστρέψαν πίσω είναι 1.421.858. Στη συνέχεια πάμε ξανά το Advanced Search για να γυρίσουν ξανά στην αρχική σελίδα αναζήτηση να συνεχίσουν την αναζήτηση. Σημαντικό είναι ότι υπάρχει και η τέταρτη αναζήτηση εδώ πέρα, που είναι ουσιαστικά η συνδυασμένη αναζήτησή μας. Έχει τη μορφή 2/4, που είναι όλες οι αναζητήσεις οι προηγούμενες μαζί συνδυασμένες. Αυτή τη διαδικασία την επαναλαμβάνουμε και για τα υπόλοιπα δύο κουτάκια, και για το κουτάκι Intervention και για το κουτάκι Outcome. Για χάρη το βίντεο τώρα, για να μην γίνει πολύ μεγάλο το βίντεο, έχω συμπτύξει τη διαδικασία των άλλων ξεχωριστά της κάθε αναζήτησης. Εσείς θα την κάνετε κανονικά προφανώς για τη δική σας αναζήτηση. Ουσιαστικά παίρνουμε από το δεύτερο κουτάκι μας που είναι το I, που είναι το Intervention, παίρνουμε την πρώτη λέξη κλειδί που είναι Brief Intervention αστερίσκο και πατούμε Search. Αυτό θα μας βγάλει μια σειρά από αποτελέσματα και θα είναι αναζήτηση με τη 5, δηλαδή DC5, που θα είναι το Brief Intervention. Στη συνέχεια βάζουμε την επόμενη λέξη κλειδί από το δεύτερο κουτάκι που είναι συνώνυμη με το Brief Intervention, που είναι το Brief Advice. Αφού κάνουμε search για το Brief Advice, θα μας βγάλει ως έκτη αναζήτηση το Brief Advice, ξανά που έχει αυτή τη μορφή εδώ πέρα. Μπαίνει στο ιστορικό της αναζήτησης και αυτή η λέξη κλειδί. Και στη συνέχεια βάζουμε και την τελευταία λέξη κλειδί που είναι από το δεύτερο κουτάκι που είναι για το Intervention, που είναι συνώνυμη που είναι το Brief Counsel. Και θα αποτελέσει και αυτή η λέξη κλειδί την 7η αναζήτηση με τη μορφή αυτή, δηλαδή σε 7 Brief Counsel στο ιστορικό της αναζήτησής μας. Τώρα, όπως και στο προηγούμενο κουτάκι, και σε αυτό το κουτάκι για το Intervention, θα κάνουμε συνδυασμένη αναζήτηση και θα πάρουμε τις αναζητήσεις 5, 6 και 7 και θα βάλουμε το όρο ενδιάμεσα. Δηλαδή, θα λέμε στη μηχανή αναζήτησης, φέρουμε πίσω τα άρθρα που έχουν μέσα τις λέξεις κλειδιά είτε Brief Intervention, είτε Brief Advice, είτε Brief Counsel. Συνδυασμένη αναζήτηση. Η συνδυασμένη αναζήτηση παίρνει αυτή τη μορφή στο search box, δηλαδή βάζουμε DC5 κενό OR, DC6 κενό OR, DC7 και πατούμε το search, δηλαδή δεν γράφουμε ξανά όλες τις λέξεις, είναι πιο εύκολο να γράψουμε τον αριθμό των αναζητήσεων. Η συνδυασμένη αυτή αναζήτηση θα μας παράξει την αναζήτηση 8, που η αναζήτηση 8, 2/8 θα είναι δηλαδή ουσιαστικά η συνδυασμένη αναζήτηση των 5, 6 και 7. Επαναλαμβάνουμε τώρα αυτή τη διαδικασία και για το τελευταίο μας κουτάκι που είναι το O, που είναι το Outcome. Και αφού πληκτρολογήσουμε το Smoking Cessation, κάνουμε την αναζήτηση, μας παράγει μια αναζήτηση που είναι η αναζήτηση 9. Το ίδιο πράγμα για το Stop Smoking, κάνουμε την αναζήτηση, μας παράγει ξανά μια αναζήτηση 10. Το ίδιο και για το Quit Smoking, που είναι η τελευταία λέξη κλειδί από αυτό το κουτάκι, από το Outcome, και μας παράγει την αναζήτηση 12. Και ξανά τώρα θα κάνουμε την συνδυασμένη αναζήτηση για τις τρεις λέξεις κλειδιά που ήταν στο κουτάκι για το Outcome, που είναι το Quit Smoking, Stop Smoking και Smoking Cessation, και ουσιαστικά είναι οι αναζητήσεις 9, 10 και 12. Και ξανά πληκτρολογούμε στο search box δίησε 9 ή δίησε 10 ή δίησε 12, που είναι οι αναζητήσεις 9, 10 και 12 που μας ενδιαφέρουν, και πατούμε search. Αυτή η συνδυασμένη αναζήτηση μας παράγει την 13η αναζήτηση. Κάντε κλικ εδώ πέρα που λέει More History, έτσι ώστε να δείτε όλες τις αναζητήσεις για να μπορούμε να θυμόμαστε τις αναζητήσεις, για να κάνουμε τώρα ακόμα πιο συνδυασμένη αναζήτηση. Και εδώ βλέπουμε όλες τις αναζητήσεις και τώρα το ενδιαφέρον μας στρέφεται στις τρεις συνδυασμένες αναζητήσεις, δηλαδή στην αναζήτηση 4, στην αναζήτηση 8 και στην αναζήτηση 13. Γιατί αυτές είναι οι συνδυασμένες αναζητήσεις, τα αποτελέσματα των συνδυασμένων αναζητήσεων μας. Και αυτή τη φορά πληκτρολογούμε στο search box την αναζήτηση 4 που είναι η συνδυασμένη αναζήτηση και βάζουμε ενδιάμεσα το end, δηλαδή βάζουμε το OR αυτή τη φορά που δεν είναι συνώνυμα, είναι μεταξύ, θυμάστε μεταξύ το P, I και O, οπότε μεταξύ το P και το I και το O βάζουμε το end. Το OR το βάζουμε μεταξύ των συνωνύμων που είναι στην ίδια κατηγορία. Οπότε το βάζουμε διήση 4, end και διήση 8, end και διήση 13 και πατούμε search. Και αυτό θα μας βγάλει τώρα τα αποτελέσματα όλων των αναζητήσεων των συνδυασμένων και πολύ πιο εστιασμένες. Δηλαδή ουσιαστικά λέμε στη μηχανή αναζήτησης φέρουμε πίσω όλα τα άρθρα που έχουν μέσα τις συνδυασμένες αναζητήσεις μεταξύ των τριών κατηγοριών.
το P, το I και το O. Και αυτή η αναζήτηση μας επέτρεψε πίσω 96 άρθρα. Αυτά τα 96 άρθρα στην πραγματικότητα αποτελούν μια εκτεταμένη αναζήτηση, αλλά και πάρα πολύ εστιασμένη αναζήτηση και εύκολα να διαβαστούν και να μας βοηθήσουν στο να απαντήσουμε την ελληνική μας ερώτηση. Άρα αυτά τα άρθρα λογικά είναι οι καλύτερες αποδείξεις που υπάρχουν για αυτή την πληθυσμιακή ομάδα, με αυτή τη τεχνική, με αυτό το αποτέλεσμα που στοχεύουμε. Ελπίζω να ήταν χρήσιμο για σας το παρόν βίντεο.